Κάποτε, υπήρχε πόλεμος μεταξύ της Γάζας και του Ισραήλ. Τα σύνορα μεταξύ των δύο χωρών ήταν κλειστά και οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να επικοινωνούν μεταξύ τους. Οι άνθρωποι έτρεχαν στους δρόμους όπου έσκαγαν βόμβες, προσπαθώντας να επιβιώσουν. Τα παιδιά έκλαιγαν στην αγκαλιά των μητέρων τους. Οι άνθρωποι αναρωτιόντουσαν πότε θα λήξει ο πόλεμος. Μετά την έναρξη του πολέμου, πολλοί άνθρωποι έπρεπε να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Αναζητούσαν καταφύγιο για να επιβιώσουν. Ωστόσο, ακόμα και τα καταφύγια δεν ήταν ασφαλή. Οι άνθρωποι αναρωτιόντουσαν πότε θα λήξει ο πόλεμος. Το πιο σκληρό μέρος του πολέμου ήταν ο θάνατος των παιδιών. Τα παιδιά έγιναν στόχος των βομβών. Σχολεία, νοσοκομεία και τζαμιά βομβαρδίστηκαν. Τα παιδιά πεθαίναν στην αγκαλιά των μητέρων τους. Οι άνθρωποι αναρωτιόντουσαν πότε θα λήξει ο πόλεμος. Ωστόσο, υπήρχε ελπίδα για το τέλος του πολέμου. Οι άνθρωποι πάλευαν για την ειρήνη. Άρχισαν να βοηθούν ο ένας τον άλλο. Οι άνθρωποι κατανοούσαν πόσο σκληρός ήταν ο πόλεμος. Τελικά, υπογράφηκε μια συμφωνία ειρήνης μεταξύ των δύο χωρών. Ο πόλεμος τελείωσε και οι άνθρωποι ξανασυναντήθηκαν. Οι συνοριακές πύλες άνοιξαν και οι άνθρωποι άρχισαν πάλι να κάνουν εμπόριο μεταξύ τους. Οι άνθρωποι άρχισαν να απολαμβάνουν τα